Ήρθε η ώρα του Υπουργού Εργασίας, του κύριου Άδωνη Γεωργιάδη, που είναι στη σύνδεσή μας και τον ευχαριστούμε πολύ. Θα τον δούμε σε μερικά δευτερόλεπτα και είναι εδώ. Καλημέρα σας, κύριε Γεωργιάδη. Καλημέρα, Υπουργέ. Καλώς ήρθατε. Καλημέρα, ευχαριστώ πολύ την πρόσκληση. Καλό καλοκαίρι σε όλους, καλό Αύγουστο, καλές διακοπές. Να είμαστε καλά. Να κάνουμε μια προβολή στις επόμενες μέρες. Λένε οι πληροφορίες ότι έρχεται, είναι έτοιμο το νομοσχέδιό σας με τις νέες αλλαγές στα εργασιακά. Θα έλεγε ο ΣΥΡΙΖΑ ότι έρχεται ο νέος εργασιακός οδοστρωτήρας, για να θυμηθούμε τα παλιά. Όχι, το νομοσχέδιο το οποίο φέρνουμε νομίζω ότι θα είναι πάρα πολύ καλό. Πρώτα απ' όλα, ένα βασικό του κορμό είναι η ενσωμάτωση μιας ευρωπαϊκής οδηγίας που αφορά στα δικαιώματα των εργαζομένων. Φυσικά, η αλήθεια είναι ότι έχει ρυθμίσεις που μπορεί να μην αρέσουν ιδιαίτερα στους ανθρώπους της αριστεράς, γιατί καμιά φορά η Ευρωπαϊκή Ένωση κάνει και πράγματα που είναι περισσότερο φιλελεύθερα, ας το πούμε έτσι. Αλλά σε κάθε περίπτωση για την αγορά εργασίας είναι κάτι πάρα πολύ ωραίο. Παραδείγματος χάρη, θεσπίζουμε τη δυνατότητα ενός εργαζομένου να δουλεύει σε πολλαπλούς εργοδότες. Δηλαδή, μπορεί κάποιος εργαζόμενος να δουλεύει 2-8 ώρα σε 2 διαφορετικούς εργοδότες και είναι αυτό απολύτως νόμιμο, δηλωμένο και στα εισόδηματά του. Ή θεσπίζουμε την περίοδο του δόκιμου εργαζομένου. Ένας εργαζόμενος εντός 6 μηνών εργάζεται σε μια επιχείρηση και μπορεί να λύει τη σύμβασή του αυτομάτως και αζημίως σε περίοδο 6 μηνών. Μισό λεπτό, κύριε Υπουργέ. 2-8 ώρα σε 2 διαφορετικούς εργοδότες την ίδια ημέρα, δηλαδή θα μπορεί να δουλεύει 16 ώρες την ημέρα. Εφόσον το επιλέξει. Ναι. Εάν το επιθυμεί. Ναι. Δική του αποφάση είναι αυτή, όχι δική μου. Το θέμα είναι αν εμείς του το επιτρέπουμε. Από εδώ και μπρος θα το επιτρέπουμε. Σήμερα δεν γίνεται. Έχει πάρα πολύ καλές ρυθμίσεις το νομοσχέδιο. Νομίζω ότι θα προκαλέσει αρκετό ενδιαφέρον στην κοινή γνώμη και θα έχει και πολύ ωραίες συνεδριάσεις στη Βουλή, γιατί έχουν και έτσι και αρκετή ιδεολογική συζήτηση. Έχει όμως και πολλές άλλες ρυθμίσεις που αφορούν στον τρόπο εφαρμογής της ψηφιακής κάρτας εργασίας. Παραδείγματος χάρη, οι επιχειρήσεις θα επιλέξουν να έχουν χρήση της ψηφιακής κάρτας εργασίας θα απαλλαγούν σχεδόν από όλη τη γραφειοκρατική διαδικασία που του επιβάλλει η εργάνη. Θα επεκταθεί η κάρτα εργασίας, κύριε Υπουργέ, και σε άλλες επιχειρήσεις, στο σύνολο των επιχειρήσεων. Όταν θα κάνουμε το καλό εκπομπή του χρόνου τέτοια μέρα εδώ στο Sky μαζί, εύχομαι να έχουμε όλη υγεία και να είμαστε καλά. Να είμαστε καλά πρώτα απ' όλα. Θα έχει εφαρμοστεί η ψηφιακή κάρτα σε όλη την ελληνική οικονομία. Ο στόχος είναι μέσα στους επόμενους μήνες να μπει σιγά σιγά σε όλες τις επιχειρήσεις. Για να εφαρμοστούν σωστά η ψηφιακή κάρτα εργασίας, θα έχουμε εξαντλητικό διάλογο με όλους τους κλάδους της οικονομίας, έτσι ώστε, το τονίζω αυτό, να μην εφαρμοστεί κατά τον ίδιο τρόπο σε όλους τους κλάδους τους επαγγελματικούς, αλλά λαμβάνοντας υπόψη τις ιδιομορφίες εργασίας του κάθε κλάδου. Γιατί πράγματι αυτό πρέπει να το προσέξουμε, ώστε να μην γίνει η ψηφιακή κάρτα εργασίας ζημία από κέρδους. Και εδώ με το νομοσχέδιο δίνεται κίνητρα επί της ουσίας για να την υιοθετήσουν νωρίτερα σας οι επιχειρήσεις. Η επιχείρηση θα επιλέξει να έχει από αύριο ψηφιακή κάρτα εργασίας, γλιτώνει το 90% της γραφειοκρατίας. Γιατί αυτό είναι ξεκάθαρα προς όφελος των εργαζομένων και της τήρησης των συμφωνημένων, έτσι, κύριε Υπουργέ. Η ψηφιακή κάρτα είναι προς όφελος και των εργαζομένων και των εργοδοτών, των καλών εργοδοτών εννοώ. Αυτών που δεν θέλουν να κλέβουν τον εργαζόμενό τους και το κράτος. Γιατί αυτό που θέλει να κλέβει τον εργαζόμενό του και το κράτος, προφανώς δεν θέλει να έχει ψηφιακή κάρτα εργασίας. Όμως θεσπίζουμε και το πρόστιμο των 10.500 ευρώ για τις επιχειρήσεις που έχουν ψηφιακή κάρτα εργασίας στην περίπτωση της υποδηλωμένης εργασίας. Σήμερα τι ισχύει? Εάν έρθει η επιθεώρηση και έχεις έναν εργαζόμενο ανασφάλιστο, το πρόστιμο είναι 1.500. Αυτό το πρόστιμο ήταν πολύ αποτελεσματικό στην μείωση σε μεγάλο βαθμό της μαύρης και ανασφάλιστης εργασίας. Όμως, εάν τον εργαζόμενο τον έχεις προσλάβει, τον έχεις ανεβάσει την εργάνη, αλλά τον έχεις δηλώσει να δουλεύει ένα τετράωρο αντί για το κανονικό οχτάωρο και σε πιάσει επιθεώρηση εργασίας, το πρόστιμο είναι μόλις σχεδόν 500 ευρώ. Άρα πάρα πολλοί τι κάνανε, έχουν πάρει εργαζομένους, τους έχουν δηλώσει την εργάνη και μετά τους έχουν βάλει τετράωρο να δουλεύουν 8 ώρα και 10 ώρα. Μιλώντας τώρα για τους ελέγχους και για την επιθεώρηση εργασίας, και πλέον είναι ανεξάρτητη αρχή η επιθεώρηση εργασίας, μπαίνει και σε εποχή ψηφιακού μετασχηματισμού, διότι διάβαζα ότι προωθείτε τους ψηφιακούς ελέγχους που θα γίνονται με τάμπλετ, κύριε Γεωργιάδη. Όχι απλώς προωθώ, υπέγραψα σχεδόν με το που ήρθα, μου το ζήτησε η αλήθεια, είναι η ίδια επιθεώρηση, ανεξάρτητη αρχή δηλαδή. Να αγοραστούν τάμπλετ και να μοιραστούν σε όλους τους ελεγκτές, σε όλους τους επιθεωρητές. Αυτό έγινε.
Προχθές με τον Βασίλη Σπανάκη, τον υφυπουργό και τον διοικητή της ανεξάρτητης αρχής, πήγαμε και παρακολουθήσαμε real time πώς γίνεται πια έλεγχο με τα τάμπλετ. Mm-hmm. Τα τάμπλετ είναι μια επανάσταση πια για τον τρόπο του ελέγχου. Θα σου πω μέσα στο γιατί. Πρώτα απ' όλα, διότι την ώρα του ελέγχου το τάμπλετ συνδέεται με την εργάνη και άρα αυτομάτως αντλεί τα στοιχεία του ποιοι εργαζόμενοι πρέπει να είναι εκείνη την ώρα στην επιχείρηση, αυτομάτως από την εργάνη. Σε πραγματικό χρόνο αυτά. Σε πραγματικό χρόνο. Γίνεται αμέσως ο έλεγχος και προσέξτε, με το που γράφει ο ελεγκτής τι βρήκε και πατήσει το κουμπί, στέλνεται αμέσως email με αριθμό πρωτοκόλλου και στην υπηρεσία όπου καταχωρεί το έλεγχος, αλλά και στην επιχείρηση. Δηλαδή, η επιχείρηση έχει το φύλλο ελέγχου το ίδιο λεπτό για να μπορεί να κάνει ένσταση, για να ξέρει ακριβώς τι πρόσωπο έχει ή αν όλα έχουν πάει καλά. Άρα, δεν υπάρχει περιθώριο για συναλλαγή ή για άλλου τύπου παρεμβάσεις που γίνονται στο παρελθόν. Να πάρω τηλέφωνο τον υπουργό να μου σβήσει το πρόστιμο. Ακριβώς. Δεν υπάρχει τίποτα από όλα αυτά. Όλα γίνονται αυτόματα. Μπαμ. Τέρμα. Καταχωρούνται αμέσως, παίρνουν αυτό το πρωτοκόλλο, δεν υπάρχει παρέμβαση κανενός. Αυτό που βρήκε ο έλεγχος, αυτό γράφεται. Δεύτερον, μπορεί να γίνει πολύ πιο γρήγορα. Άρα, μπορεί να γίνουν πολύ περισσότεροι έλεγχοι. Εκεί που ένας έλεγχος θα έπαιρνε, ξέρω εγώ, μισή ώρα, θα παίρνει λιγότερο από 10 λεπτά. Άρα, λοιπόν, μπορεί να κάνουν εκεί που θα κάνει οι ελεγκτές με 10 ελέγχους, μπορεί να κάνουν 30. Άρα, αυτό αυξάνει πάρα πολύ τον τρόπο ελέγχου της αγοράς εργασίας. Ο στόχος μας είναι από τη μία να θεσπίσουμε την ψηφιακή κάρτα και από την άλλη να τριπλασιάσουμε τους ελέγχους. Έτσι, με αυτόν τον τρόπο, πιέντας την αγορά να εφαρμόζει και να χρησιμοποιεί την ψηφιακή κάρτα εργασίας, όλα θα πάνε καλά. Στο νομοσχέδιο αυτό που έχετε έτοιμο από ό,τι έχουμε καταλάβει, θα έχουμε και τις διατάξεις που περιμένουν με τόση αγωνία οι συνταξιούχοι, αναφέρομαι στις διατάξεις που αφορούν αυτούς που έχουν χρέη και αυτούς που συνεχίζουν να δουλεύουν. Οι διατάξεις θα είναι, μόνο δεν θα τους δείτε στη δημόσια διαβούλευση. Ο λόγος είναι καθαρά τεχνικός. Η διάταξη είναι έτοιμη. Έχουμε αποφασίσει, λέτε, να κάνουμε. Όμως, ό,τι αφορά σε συνταξιοδοτικά ζητήματα, εκ του συντάγματος πρέπει να περνάει και από την έγκριση του ελεγκτικού συνεδρίου. Άρα, λοιπόν, εμείς τη διάταξη θα τη στείλουμε στο ελεγκτικό συνέδριο, να πάρουμε την έγκριση του ελεγκτικού συνεδρίου, θα γίνει, πιστεύω, μέχρι τέλος Αυγούστου, αρχές Σεπτεμβρίου, και θα τη βάλουμε μετά στο νομοσχέδιο μας κανονικά μέσα στην κοινοβουλευτική διαδικασία. Πάμε, λοιπόν, γιατί ενδιαφέρει πάρα πολύ τους συνταξιούχους. Τι θα αλλάξει, Υπουργέ? Έχουν χρέη πάνω των 20, άνω των 20.000 ευρώ ελεύθεροι επαγγελματίες σήμερα, δεν μπορούν να βγουν στη σύνταξη. Θα τους δώσετε σήμερα αυτό που ισχύει. Σήμερα αυτό που ισχύει είναι το εξής. Εάν έχεις χρέος 20.000 ευρώ, παίρνεις τη σύνταξή σου και σου ρυθμίζουμε αυτές οι 20.000 σε 60 δόσεις. Αν έχεις πάνω από 20.000 ευρώ, πρέπει να πληρώσεις εφάπαξ τη διαφορά όσοι είναι πάνω από τις 20.000. Θα αλλάξουμε το όριο των 20.000 στις 30.000, θα αυξήσουμε κατά 50%. Με διαφορά ότι από το 20 στις 30.000 θα μπει ένα περιουσιακό κριτήριο και μια άρση τραπεζικού απορρίτου. Αυτό το κάνουμε γιατί θέλουμε να ξεχωρίσουμε τους στρατηγικούς κακοπληρωτές από εκείνους που πραγματικά είχαν κάποια ατυχία προς το τέλος ασφαλιστικού τους βίου και δεν κατάφεραν να πληρώσουν τα τελευταία χρόνια. Αυτό είναι τα μια κρίσιμη, μιλάμε για ένα μια στοχευμένο διευκρίνηση. Μέτρο. Έτσι. Δεν μιλάμε για μια οριζόντια ρύθμιση, αλλά ένα στοχευμένο μέτρο. Είναι ένα στοχευμένο μέτρο και θέλω να πω και ποια είναι η πολιτική μου βούληση εδώ. Αφού το εφαρμόσουμε έως τις 30.000 και δούμε πόσοι πραγματικά έκαναν χρήση, αν είναι πάρα πολλοί και αυτό αποτελεί ένα βάρος για τα ταμεία, προφανώς δεν θα προχωρούμε περαιτέρω. Αν δούμε όμως ότι δεν είναι πάρα πολλοί αυτοί που μπαίνουν σε ρύθμιση 20 με 30.000 και συνήθως έχουμε περισσότερους ανθρώπους εγκλειδωμένους στις 40 ή 50.000, θα το πηγαίνουμε προοδευτικά προς τα πάνω με προσοχή για να μην δούμε πρόβλημα αύξησης. Εδώ θέλω μια κρίσιμη διευκρίνηση, κύριε Υπουργέ. Στο διάστημα μεταξύ 20 και 30.000 ευρώ, η αποπληρωμή πώς θα γίνεται? Δεν θα σου δίνουν τη σύνταξη μέχρι να ξοφλήσεις ή θα πρέπει να τα πληρώσεις? Θα μπαίνουν οι 60 δόσεις μέχρι τις 30.000. Οι 60 δόσεις που σημαίνουν μέχρι τις 20.000 θα πάνε στις 30.000. Άρα με παρακράτηση της σύνταξης. Με παρακράτηση της σύνταξης, φυσικά. Ωραία. Ναι. Και στο δεύτερο που περιμένουν πολλοί οι συνταξιούχοι, τι θα αλλάξει και από πότε για αυτούς τους συνταξιούχους που εργάζονται σήμερα και χάνουν το 30% της σύνταξής τους? Αυτοί που εργάζονται σήμερα δεν θα έχουν καμία παρακράτηση. Θα είναι 0% η παρακράτηση. Θα γίνει μία. Οπότε καταργείται το προηγούμενο μέτρο που είχε θεσπίσει ο ΣΥΡΙΖΑ. Καταργείται. Ο ΣΥΡΙΖΑ το είχε πάει στο 60%. Ο Γιάννης Βούτσο κατέβασε 30%. Εγώ τότε πηγαίνω στο 0. Ο λόγος είναι ότι πια έχουμε μεγάλο έλλειμμα στην αγορά εργασίας. Να το δείτε κάπως έχει παγώσει, μπορώ να βλέπω καλά. Δεν μου αρέσει, δεν βλέπω να. Ένα ρηφρές, είναι λίγο παγωμένη η εικόνα. Χάσαμε τη σύνδεση.
Θα επανέλθουμε. Γιατί το χάσαμε στο κρίσιμο. Εκεί που περιμέναμε να μας πει τι θα αλλάξει για αυτούς τους εργαζόμενους. Είναι και μια ωραία αφορμή για τον κύριο Χατζηθεοδοσίου να μας σχολιάσει όσο μας είπε και ο Υπουργός, διότι οι επιχειρήσεις. Ο πρόεδρος του Επαγγελματικού Επιμελητηρίου. Είναι σε αυτή την πραγματικότητα, κύριε Χατζηθεοδοσίου. Και πολλά από τα μέλη σας είναι εγκλωβισμένα σε αυτές τις διατάξεις τις εξοδοτικές. Καταρχήν, επιτρέψτε να ξεκινήσω από την ψηφιακή κάρτα, στην οποία είμαστε υπέρ. Είμαστε κι εμείς εκπροσωπώντας την υγεία επιχειρηματικότητα στη λογική ότι δεν μπορεί να υπάρχει μαύρη εργασία. Έχουμε χρέος να συμπεριφερόμαστε. Υγιής επιχειρηματικότητα. Θα σας πω και για τις μη υγιείς. Εμείς είμαστε υπέρ του οι υποπτικοί μηχανισμοί να κάνουν τη δουλειά τους. Δεν μπορείς να έχεις κάποιον τετράωρο εκτελεύει οκτάωρο. Θα σας πω ακόμη, χωρίς να φοβάμαι, ότι το μεγάλο πρόβλημα που υπάρχει σήμερα με τους εργαζόμενους σε ξενοδοχεία και εστιατόρια της έλλειψης είναι και πρόβλημα τον τρόπο εργασίας που είχαν εκεί. Το έχω πει και δημόσια. Άρα νομίζω ότι και εμείς οφείλουμε να βρούμε τον τρόπο ομαλής συνεργασίας εργαζομένων επιχειρήσεων, γιατί ξέρετε. Θα σου πω το εξής, κύριε Λάσκαρη. Όταν κάποιος δεν πληρώνει ασφαλιστικές εισφορές. Μόνο γιατί έχουμε τον Υπουργό ξανά μαζί. Όταν κάποιος δεν πληρώνει ασφαλιστικές εισφορές, πληρώνει οι υπόλοιποι γι' αυτόν. Μην το ξεχνάμε ποτέ αυτό. Άρα είναι άδικο και είναι και αθέμητος ανταγωνισμός. Ναι, είναι και αθέμητος ανταγωνισμός. Δεν μας πάει η σύνδεση με τον κύριο Γεωργιάδη. Τώρα τον έχουμε ξανά μαζί μας. Κύριε Υπουργέ. Να είστε καλά. Σας χάσαμε στο κρίσιμο εκεί που μας λέγατε ότι θα αλλάξει για τους συνταξιούχους. Και η αγορά υποδέχεται θετικά όλα όσα μας είπατε μέχρι τώρα. Να σας το μεταφέρουμε γι' αυτό. Οι εργαζόμενοι συνταξιούχοι θα έχουν αύξηση στα εισοδήματά τους. Αυτό να κρατήσετε. Μεγάλη αύξηση στα εισοδήματά τους. Ο λόγος είναι ότι όταν θεσπίστηκε το μέτρο της παρακράτησης, υπήρχε μεγάλη ανεργία στην Ελλάδα και υπήρχε η άποψη, και σωστά τότε για εκείνη τη στιγμή, ότι πρέπει να δώσουμε ενθάρρυνση στους νέους εργαζομένους. Σήμερα υπάρχει έλλειμμα στην αγορά εργασίας. Οι επιχειρήσεις ψάχνουν να βρουν εργαζομένους και δεν έχουμε την πολυτέλεια να χάνουμε ανθρώπους οι οποίοι μπορούν να προσφέρουν και θέλουν να προσφέρουν και τους αναγκάζουμε να δουλεύουν κατά βάση μαύρα. Καταργείται λοιπόν το πέναλτι. Καταργείται το πέναλτι. Θα υπάρχει μια πολύ μικρή εισφορά υπέρ ΕΦΚΑ, πολύ μικρό, δηλαδή στο 1/5, 1/6 αυτού που πληρώνουν σήμερα. 5 με 10% σε αυτό το έβρος. Το 10% περίπου του εισοδήματος επιπλέον που έχουν από την απασχόλησή. Αυτή ακριβώς είναι και η ποιοτική διαφορά, ότι η κράτηση γίνεται επί του μισθού και όχι στη σύνταξη. Σωστά. Δεν γίνεται στη σύνταξη, γίνεται επί του μισθού. Άρα αν κάποιος κάνει 2 μεροκάματα το μήνα, να φέρω ένα παράδειγμα, δεν έχει κανένα λόγο να τα κάνει μαύρα. Γιατί μπορεί να τα δηλώνει, να μπαίνει στη φορολογική δήλωση, να είναι στο εισόδημά του και να είναι και απολύτως νόμιμο. Φαντάζομαι ότι στο ένα μεροκάματο δεν θα πάτε να του πάρετε τώρα το 5%. Θα υπάρχει κάποιο όριο απαλλαγής, να το πω έτσι. Αυτή τη στιγμή συζητάμε να υπάρχει ένα όριο έως κάποιες χιλιάδες ευρώ προς τα κάτω, που να μην υπάρχει καθόλου κράτηση. Αλλά ούτως ή άλλως θα ήταν τόσο λίγο που θα έχει τόσο μεγάλη σημασία. Μέχρι τα 5.000 ευρώ, ας πούμε. Κάπου εκεί είναι. Και από εκεί και πάνω να επιβάλλεται. Ο στόχος είναι να ενθαρρύνουμε τους συνταξιούχους που θέλουν να εργαστούν νόμιμα και όχι παράνομα. Και η εργασία ενός συνταξιούχου, να ξέρετε, δεν είναι μόνο καλό πράγμα για την ελληνική οικονομία, γιατί προφανώς οι άνθρωποι είναι πολύ παραγωγικοί και έμπειροι και προσφέρουν. Πιστεύω ότι και για καθαρά ψυχολογικούς λόγους είναι καλό και τους ίδιους, όσους το επιθυμούν, επαναλαμβάνω. Πάντα να παραμένει ενεργός σε επαφή με το επάγγελμα. Παραμένει ενεργός χωρίς να χρειάζεται να παρανομεί. Σήμερα αναγκάζεται να παρανομεί. Εμείς δεν θέλουμε να παρανομεί. Ναι. Θέλουμε να το κάνει νόμιμο. Χρόνος εφαρμογής του μέτρου. Από την άποψη θα ψηφιστεί το μέτρο, τον επόμενο μήνα θα ισχύει. Πάντως για τους εργαζόμενους. Αν όλα πάνε καλά και το ψηφίσουμε μέσα στο Σεπτέμβριο, δηλαδή αν έχουμε πάρει ταχαίως την έκδοση του ελεκτικού συνεδρίου, θα πάμε από Οκτώβριο να ισχύει. Πάντως για τους εργαζόμενους, κύριε Υπουργέ, είτε είναι συνταξιούχοι είτε είναι νεότεροι, πρέπει να υπάρχουν καλές συνθήκες εργασίας. Και είδαμε ότι το Υπουργείο και με αφορμή τον καύσωνα έλαβε μέτρα για εκείνους οι οποίοι επέμειναν παρά τις καιρικές συνθήκες να καταπονούν τους εργαζόμενους. Όχι, έλαβε μέτρα. Έβαλε την επιθεώρηση εργασίας ο Άδωνης Γεωργιάδης να παραγγείλει φαγητό από πλατφόρμες. Το είδαμε. Πώς την είχατε αυτή την ιδέα, κύριε Υπουργέ? Την είχα εκείνη την ιδέα, γιατί εκεί που καθόμουν εκείνη τη μέρα με τον καύσωνα με τους 45 βαθμούς και έλεγα το θερμόμετρο 45 βαθμούς, λέω, έχει γούστο να πηγαίνουν πράγματα σε πλατφόρμες και να παραγγέλνουν και να παραδίδουν παραγγελίες. Και πήρα, θα σου πω και το πραγματικό, δεν έχω ξαναπεί ποτέ, έτσι για να γελάσουμε και λίγο, είναι πραγματικό γεγονός. Πήρα τηλέφωνο στη μία από τις δύο πλατφόρμες και παρήγγειλα σουβλάκια με χοιρινό γύρο. Μου πήραν την παραγγελία κανονικά, μου είπαν σε 25 λεπτά στο σπίτι σας και μετά που έκανα το τηλέφωνο, λέω, στου ανθρώπου να μαζί στην ευγενία και σε κάποιου φίλου μας να μαζί, λέω: κοίταξε, έλεγε ότι πήραν την παραγγελία. Λέω: πρέπει να βάλω πρόστιμο. Και στο ένα λεπτό με πήραν τηλέφωνο από το μαγαζί. Και λέω: πω, το καταλάβαμε ότι δεν γίνεται. Λέω: και ευτυχώς δεν θα βάλω πρόστιμο.
Σηκώνω το τηλέφωνο και μου λέει: ξέρετε, έχει τελειώσει ο κύριος Χοιρινό. Θέλει να βάλουμε κύριο Κοτόπουλο. Δεν το πιστεύω. Μπορείτε, λέει, αν με πήρατε. Λοιπόν, όπως καταλαβαίνετε, μετά όμως από αυτό, θέλω να είμαι ειλικρινή. Το πρόστιμο το βάλατε τελικά. Το πρόστιμο το βάλατε. Κάθηκαν πρόστιμα και σε μια πλατφόρμα και στην άλλη. Αλλά μετά από αυτό, την Τετάρτη που ήταν επόμενη μέρα του μεγάλου καύσωνα, και οι δύο πλατφόρμες σταμάτησαν να λειτουργούν. Δεν πέραν καθόλου παραγγελίες εκείνο το τετράγωνο. Όταν την πάντησαν με διαχειρώσα τον Γεωργιάδη, όταν καεί στο χιλόφισα και το γιαούρτι μετά, Υπουργέ. Εντάξει, εμένα, εγώ ξέρετε, δεν μ' αρέσουν τα πρόστιμα. Δεν μ' αρέσει να βάζω πρόστιμα. Εγώ προτιμώ πάντα την καλόπιση και ανθρώπινη συνεννόηση. Αλλά θέλω να στείλω ένα μήνυμα όχι μόνο τώρα για τις μέρες του καύσωνα, γιατί άλλο μπορεί να έρθουν μέρες χιονιού, α πούμε, μπορεί κάτι άλλο. Σωστά. Οι εργαζόμενοι δεν είναι στην εποχή που ζούμε δούλοι. Είναι άνθρωποι με ψυχή και δικαιώματα. Και ο εργοδότης έχει απόλυτη ευθύνη να προσέχει για την υγεία του εργαζομένου του. Αυτό δεν είναι παράλογο στην εποχή που ζούμε. Είναι το απολύτως λογικό. Σωστά. Άρα πιστεύω ότι οι επιχειρήσεις που αντιλαμβάνονται τι είναι αυτό που λέω, δεν έχουν κανένα λόγο, μα κανένα συμφέρον, να διακινδυνεύσουν έστω και λίγο τη ζωή των εργαζομένων τους όταν έχουμε κάποια ακραία καιρικά φαινόμενα. Βλέπουμε πάντως, βλέπω κοινωνική ευαισθησία, κύριε Υπουργέ, παρά το γεγονός ότι η αντιπολίτευση σας κατηγορεί για νεοφιλελευθερισμό. Καλά, εντάξει. Θέλω να σας πω ότι την απόφασή μου είναι να υπάρχει υποχρεωτική πάυση εργασιών σε εξωτερικούς χώρους όταν η θερμοκρασία ξεπεράσει κάποιο όριο. Μου τη ζήτησαν, θυμάστε, εδώ είχαν έρθει κάποιοι διαδηλωτές από κάτω που τους ανέβασα στο γραφείο μου. Μου έκαναν το αίτημα αυτό που είχα κάνει ως σύσταση να γίνει υποχρεωτικό. Το έκανα υποχρεωτικό την ίδια μέρα με υπουργική απόφαση. Και μετά με πετύχανε αυτοί οι συνεκαλιστές που δεν είναι και της Νέας Δημοκρατίας, είναι προσέτες του ΠΑΜΕ, της αριστεράς ήταν, οι οποίοι μου είπαν δεν περιμένουμε υπουργέ, θα κάνετε κάτι τόσο γρήγορα. Λοιπόν, εδώ δεν χρειαζόμαστε πολύ χρόνο για να αποφασίσουμε κάτι που είναι καταφανώς δίκαιο. Όταν, επαναλαμβάνω, μιλάμε για την υγιεινή και την ασφάλεια των εργαζομένων, είμαστε απολύτως αμήλικτοι στην εφαρμογή του νόμου. Και ειδικά για τους ντελιβεράδες, εμένα τα ντελίβερ με απασχολούν πάρα πολύ. Και θα σας πω και γιατί. Γιατί παρακολουθώ ότι έχουμε πάρα πολλά τροχαία. Σωστά. Και πάρα πολλοί από αυτή τη δουλειά χάνουν τη ζωή τους ή τραυματίζονται βαριά κατά την άσκηση της εργασίας. Και ετοιμάζουμε ήδη, ίσως να βγει και σήμερα μέσα στις επόμενες μέρες, κοινή υπουργική απόφαση με τα συναρμόδια υπουργεία για να θεσπίσουμε ένα πιο ασφαλές περιβάλλον λειτουργίας των ανθρώπων στα delivery. Με ποιο τρόπο? Έχουμε συμφωνήσει το Υπουργείο Εργασίας, το Υπουργείο Μεταφορών, το Υπουργείο Υγείας, μια σειρά μέτρων του πώς πρέπει να είναι εντυμένοι, πώς πρέπει να είναι ο εξοπλισμός τους. Αυτά θα είναι πια ευθύνη της επιχείρησης να τηρούνται. Πολύ σημαντικό. Παραμβάνω αυτό. Είναι πολύ σημαντική παρέμβαση και είναι είδηση αυτό που μας λέτε. Ναι, τώρα είναι είδηση. Θα πιστεύω να υπογραφεί. Ίσως να υπογραφεί και σήμερα, αλλά αν δεν προλάβουμε σήμερα, θα υπογραφεί σίγουρα μέσα σε επόμενες μέρες. Αφορά μόνο. Πρέπει να πω ότι θέλω να ευχαριστήσω δημόσια τον Βασίλη Σπανάκη, τον Υφυπουργό Εργασίας. Πέρα από τον Βασίλη Σπανάκη, έχουμε ταιριάξει πάρα πολύ εδώ. Έχει αναλάβει την υγιεινή και την ασφάλεια των εργαζομένων και ασχολείται ο ίδιος πάρα πολύ με τα παιδιά αυτά των delivery. Πριν από λίγες μέρες κόψατε μια κορδέλα και έχουμε τον άνθρωπο εδώ που είναι υπεύθυνος για αυτή την κορδέλα που κόπηκε, ο κύριος Χατζηθεοδοσίου, ο πρόεδρος του Επαγγελματικού Επιμελητηρίου, με το κέντρο ψυχικής υποστήριξης των επιχειρήσεων. Να κάνετε μια ερώτηση, κύριε Χατζηθεοδοσίου, στον Υπουργό, ό,τι θέλετε. Αν μπορώ να πω στα προηγούμενα, συμφωνώ απόλυτα με τον Υπουργό, την καλημέρα μου καταρχήν, για τα μέτρα που αναγγέλει για την ψηφιακή κάρτα. Εμείς πάντα θέλαμε αυτό τον εξυγχρονισμό. Επίσης και στα μέτρα που αναφέρει για την προστασία των εργαζομένων, θέλω να σας πω για πολλωστή φορά ότι εμείς λέμε πάντα ότι θα πρέπει οι εργαζόμενοι και οι επιχειρήσεις να έχουν μια ομαλή συνεργασία και κάθε καταπάτηση δικαιώματος έθνη και έννοια θα πρέπει να υπάρχει, να είναι πολύ αυστηρός ο νόμος. Σε ό,τι αφορά το κέντρο υγείας, για μας είναι πολύ σημαντικό και είναι τιμή μας που ένα πρόγραμμα από το Ταμείο Ανάκαμψης και Ανθεκτικότητας, το οποίο υιοθετήθηκε από το Υπουργείο Υγείας, είμαστε ο πρώτος φορέας στην Ελλάδα που δημιουργούμε ένα κέντρο υποστήριξης δωρεάν, θέλω να πω, εργαζομένων και επιχειρήσεων και των οικογενειών τους. Γιατί πρέπει να πω το εξής, κύριε Αλάσχαρη, μετά από 15 χρόνια κρίσης, δηλαδή είχαμε τα μνημόνια, την πανδημία, την ενεργειακή κρίση, είτε μας αρέσει το, όχι, υπάρχει κόσμος ο οποίος έχει αδιέξοδα στην καθημερινότητά του, δεν μπορεί να κρατήσει την επιχείρηση, είτε έχει προβλήματα. Δυστυχώς έχει παγώσει η εικόνα. Δεν ξέρω αν μας ακούτε, κύριε Γεωργιάδη, μας ακούτε? Χάθηκε η σύνδεση με τον. Μας ακούει, αλλά δεν μπορεί να. Ναι. Θα σας αποδεσμεύσουμε, θα σας ευχαριστήσουμε με αυτόν τον άκομψο τρόπο.